Οι οικισμοί της Νέας Προποντίδας στη Χαλκιδική ξεκινάμε φέτος τις πολιτιστικές και αθλητικές μας δράσεις από την Κηπούπολη, τον πρώτο μεγάλο οικισμό, αφήνοντας πίσω μας την Καλλικράτεια προς τα Μουδανιά. Την Παρασκευή 4 Ιουλίου στις 7 η ώρα το απόγευμα, οι κάτοικοι και οι επισκέπτες της Κηπούπολης θα έχουν την ευκαιρία να συμμετέχουν σε σεμινάριο πρώτων βοηθειών για ενήλικες με την πολύτιμη υποστήριξη της Προτέκτα, εθελοντές διασώστες από τη Θεσσαλονίκη, που διακρίνονται για την εθελοντική τους προσφορά τα τελευταία χρόνια. Το σεμινάριο αυτό θα επαναληφθεί την Παρασκευή 18 Ιουλίου στην παραλία της Γαλήνης, το Σάββατο 19 Ιουλίου στην παραλία των Αγίων Αναργύρων στη Βεριά και τέλος στις 25 Ιουλίου στην παραλία της Ανθούπολης στον Μπάρα Λόφα. Η Ομοσπονδία Οικισμών της Νέας Προποντίδας έχει πλέον δική της τράπεζα αίματος και σε συνεργασία με το Ιπποκράτιο Νοσοκομείο διοργανώνει την πρώτη της αιμοδοσία την Κυριακή 13 Μαΐου από τις 9 το πρωί έως τη 1 το μεσημέρι. Αυτό στην έδρα της Κηπούπολης, δίπλα στην Εκκλησία της Μεταμόρφωσης του Σωτήρα. Ο 10ος μαραθώνιος των οικισμών της Προποντίδας, η σημαντική αυτή ετήσια αθλητική συνάντηση της περιοχής, ετοιμάζεται πυρετωδώς με πολλές ήδη συμμετοχές. Την Κυριακή 3 Αυγούστου στις 8 το πρωί θα ακουστεί το Άρξαστε. Το πρώτο μας τουρνουά ποδοσφαίρου τελικά σε κατηγορίες K8, K10 και K12 κάνει πολύ σημαντικές και φιλότιμες προσπάθειες να βρει το γήπεδο στην περιοχή μας που θα έχει άδεια για να φιλοξενήσει τα παιδιά μας πανέτοιμα να παίξουν μπάλα. Στις επάλξεις λοιπόν όλοι μας για ένα δροσερό και καθαρό καλοκαίρι, για το ανθρώπινο δικαίωμα στην καθαριότητα και τον πολιτισμό. Για όλους μας. Ευχαριστώ.